Στο τέλος. Είναι φοβερή τελείως. Με καλά εγώ. Είναι κάτι για την Ανακή και εσύ. Κάτι για την Ανακή και εσύ. Εξηγήσουμε λίγο, ο κύριος Γιάννης, ο κύριος Λεούσης, το έχει αναλάβει πάρα πολύ. Ακούτε λίγο, Αντώνη. Το έχει αναλάβει, το έχει πάρει πολύ προσωπικά το θέμα, αλλά ταλαιπωρείται πάρα πολύ με τα μπουκάλια που είναι τάπες. Αυτό λοιπόν να το μάθουμε. Ήδη τώρα, από αυτά που μαζέψαμε το πρωί, είναι έτοιμο η μία για να δούμε αν θέλουν τα παιδιά πώς δένεται, που είναι πιο μεγάλη η διαδικασία αυτή. Να μην πρεσάρουμε δηλαδή καθόλου. Βγάζουμε και πρεσάρουμε κατευθείαν. Ναι, τώρα κλείνουμε. Να ρίξουμε λίγα μπουκάλια μέσα. Ναι, ασφαλίζουμε μια πόρτα. Θα κλείνουμε και την πάντα. Ανοίγουμε τώρα εδώ, ξεκινάμε και ρίχνουμε μπουκάλια που να μην έχουν τάπες. Τώρα αυτό το πράγμα μπορεί να εξαφανεκτονώνεται ο αέρας. Μπαίνει, γιατί δεν είναι εύκολο να βγει αυτή. Ωραία. Το που ήρθουν τα μπουκάλια σε αυτή την ευθεία και δεν παίρνει άλλο εικόνη, κλείνουμε, πρεσάρουμε και πάμε. Τώρα θα μπορούσατε να καταλάβετε ότι όλα αυτά τα μπουκάλια δεν θα γίνουν μια μπαλέτα. Θα είναι λιγότερα από μια μπαλέτα. Πιστεύω ναι, γιατί είναι λίγα, ήδη έχουμε απαντήσει. Αυτό είναι λιγότερο από κάτω. Καταλάβατε τον κύριο Γιάννη, ότι αυτό είναι λιγότερο από ένα τέτοιο. Αυτό το πράγμα που είναι εδώ πέρα. Ό,τι είναι χωρίς. Τώρα, αν θέλουν τα παιδιά και έχουν και δεν θέλουν νερό. Εγώ να έρθω λίγο να ρίξω που θέλω, γιατί... Μα θέλετε... Γελάς, αλλά να σου πω εσύ. Κοίτα και τη σακούλα, παιδιά για μίλα να μας έχει κάποιος Όχι τη χλωρίνη, όχι την κοκακόλα, μόνο τα μπουκάλια. Και χωρίς τα πάτια. Ενώ παίρνει αρκετά μέσα, πετάξαμε 4 μπουκάλια, δεν ήταν παραπάνω. Ξέρεις τι, πρώτα πέσαμε και ανέβηκε το έμπορο, σκάσαν αυτά τα μπουκάλια, σκάσαν τα σκηνά και γέμισε ο κόσμος. Έλα να ξαναμαντήσουμε. Είδατε τώρα τι ογκόησε, τώρα δεν είστε πάλι. Και πάλι, μέχρι που αυτό θα κανονίσει ότι δεν αντεπιά, θα μας ανάψει το τυρολαμπάκι και κάνουμε αυτή την. Έλα, αυτό είναι κι άλλα. Ναι. Γιατί αν είναι ξυμπόρτα θα σταματήσει. Λοιπόν, όπως βλέπετε τώρα, επειδή το έχει συνδυάσει, έχει σταματήσει από μόνη της αυτόματα. Να εστιάσουμε λίγο να το δούμε όλοι. Είμαστε μια πραγματικά. Πόσα μπουκάλια περίπου πηγαίνει εδώ μέσα? Αυτό πρέπει να παίρνει στα 1800. Αυτό εδώ το μικρό λοιπόν που βλέπετε, και βλέπετε πόσο μικρός έχει γίνει, παίρνει περίπου 1800 μεγάλα μπουκάλια. Να φανταστείτε ένας κάδος αυτός, δηλαδή αυτός ο κάδος. Ο μεγάλος σιδερένιος. Είναι, δεν είναι όλος αυτός, γιατί το πρωί πρεσάραμε. Να φανταστείτε ότι ένας τέτοιος βγάζει γύρω στις 2 μπαλέτες. Ο μεγάλος ο κάδος γεμάτος. Φανταστείτε όλη αυτή την ποσότητα τι έχει κάνει. Που σημαίνει ότι έχει περίπου 3.500 μπουκάλια.
και παραπάνω. Ο κάδος που είδαμε. Ο Σιδερίγης. Πάρα πολλά. Πολλά, πάρα πολλά. Όσο μ' άρεσε αυτή τη μία. Όλες τις συμβουλές φανταστείτε, αν είχε καπάκια μέσα, τι θα γινόταν τα καπάκια. Αυτό εδώ που βλέπετε, έτσι, και που πιστεύω οι μεγάλοι πρωταγωνιστές σε αυτή την ιστορία είστε εσείς, τα παιδιά όλων των σχολείων. Λοιπόν, εμείς αφού ξεκινήσαμε τους 3 κάδους που όλοι έχετε δει στα διάφορα σημεία, στα Λακή, Αγία Μαρίνα και τώρα θα μπει στα Άλτα, στο σχολείο στη Καμάρα, συλλέγει έτσι ο κύριος Λεούς και θέλω να τον ευχαριστήσω γι' αυτό. Έρχεται με το φορτηγό, παίρνει τους κάδους, τα φέρνει εδώ. Εμείς δεν κάνουμε αυτό το ακριβώς που βλέπετε εσείς, δεν τα αφήνουμε δηλαδή έτσι κάτω. Αυτό έγινε σήμερα γιατί έπρεπε τα φορτηγά μας το πρωί να φύγουν. Φέρνουμε το φορτηγό εδώ με την όπισθεν, βάζουμε 3 κάδους τέτοιους, είναι κάποιος επάνω, τα ρίχνει μέσα και μετά ορθάει όλο το προσωπικό και το ευχαριστώ γι' αυτό. Και κάνουμε αυτή τη δουλειά που βλέπετε. Διαχωρίζουμε, ναι. Εγώ θα ήθελα να σας παρακαλέσω να το πείτε και μεταξύ σας το ένα παιδί με το άλλο, να βγαίνουν τα καπάκια, γιατί γι' αυτό για μας είναι πρόσθετη δουλειά. Δηλαδή έρχονται, συμπιέζονται τα μπουκάλια, σφινώνουν τα καπάκια και είναι δύσκολο, δηλαδή μας τρώει χρόνο για να κάνουμε τη δουλειά αυτή. Αυτά, τι άλλο να σας πω. Θα σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα μας πείτε να έρχεστε να μαζεύουμε και να σας φέρνουμε όσο γίνεται περισσότερο μπουκάλια. Να σας πω ότι πού μας διευκολύνει αυτό. Ξέρετε όλο το πρόβλημα που έχουμε με τις φωτιές το καλοκαίρι στα σκουπίδια. Εγώ πιστεύω ότι φέτος με αυτό που κάνουμε εδώ θα μειωθεί κατά πάρα πολύ. Γιατί αυτό που παίρνει ουσιαστικά φωτιά είναι το πλαστικό. Έτσι. Και όλη μετά η ατμόσφαιρα, η μόνηση που γίνεται από τον καπνό κτλ. Και έχουμε καθημερινά πράγματα με τους συμπολίτες μας. Και νομίζω ότι πολλά σχολεία ενδιαφέρονται και τα μικρά του νηπιαγωγείου να έρθουν, δηλαδή να κάνουμε ένα φόβο, να τηλεφωνούμε, να λέμε πάρτε ένα τηλέφωνο. Ναι, κάποια στιγμή που να μπορείτε να μας δεχτείτε, να μην είμαστε μέσα στα πόδια σας ή λίγοι, όπως είναι, να κάνουμε μια εκδοχή. Έτσι.